που είχε αντιγράψει. Εγώ ήμουν αυτή που έπρεπε να πάρει αποβολή. Εγώ ήμουν αυτή που για τα υπόλοιπα χρόνια θα έπρεπε να με κυνηγάει το διαγωγή με τρία. Όχι τη Μαρία. Όμως το πήρε πάνω της. Με προστάτευε. Εγώ να έρθω εδώ πέρα από τότε που ήμουν μικρή. Μέχρι να ο μπαμπάς μου τις καθαρές Δευτέρες. Οι καλύτερες μπζόλες. Σε ευχαριστώ. Για ποιο πράγμα? Για όλα, για τη φιλία σου. Μίλες βλακίες, τρώγε. Άντε. Με ξυπνάς με φιλιά. Μου χαϊδεύεις μετά τα μαλλιά. Όλη μέρα γελάς λόγια λες τρυφερά και γεμίζεις το σπίτι χαρά. Πόσο χαίρομαι που με αγαπάς. Πάντα κάπου τα βράδια με πας. Και τις νύχτες ρωτάς αν κι εγώ σ' αγαπώ. Αλλά αυτά δεν μπορώ να τα πω. Μαρία, βλέπω. Πάρ' το αλλιώς και φύγε, χωράς τώρα. Χειρότερη και τον πατέρα μου είσαι. Και τώρα, πού το. Εντάξει, είσαι. Πάμε να φύγουμε. Βάλε τη ζώνη σου. Βάλε τη ζώνη σου. Άσε με, Ρελένα. Άμα θέλω να βάλω ζώνη, θα βάλω. Σταμάτα να μετατεύεις. Σε τατεύω. Όπως πάντα.
Θα πει όπως πάντα, δεν σε καταλαβαίνω. Δεν πειράζει. Μια ζωή το ίδιο κάνεις. Τι κάνω ρε Μαρία δηλαδή. Το παίζεις τόσο καλή, τόσο τέλεια. Εγώ. Η καλή φοιτήτρια, η καλή κόρη, άψογη κόμενα. Καλά. Τι καλά, αυτό δεν κάνεις. Τι προσπαθείς να μου αποδείξεις. Έχεις πει και λες μαλακίες. Ναι, λέω μαλακίες επειδή έχω πιει. Καλά, τώρα άνοιξε λίγο το παραθυρό σου να πάρεις λίγο αέρα να συνέλθεις. Όλα αυτά τα χρόνια από το σχολείο. Μια ζωή έρχεται η Λένα να μας καπελώσει. Πας καλά τώρα. Είσαι σοβαρή. Σ' αρέσει να με βλέπεις να σε κατέβομαι. Για να μπορείς να έρχεσαι μετά και να μου το παίζεις φιλενάδα. Αυτό είναι ψέμα και το ξέρεις. Πάντα έκανες τη γούσταρες εσύ. Δεν σου λέγα ποτέ ούτε τι κάνεις, ούτε τι δεν κάνεις. Την κόμενους είχες, τίποτα. Γιατί ποτέ δεν είχες κόμενους. Η ζήλια σε έτρωγε. Εγώ ζήλευα εσένα. Ναι, εσύ εμένα. Να δω τι άλλο θα πει σήμερα. Κάποια στιγμή έπρεπε να τα ακούσεις. Γιατί τα λες αυτά. Εγώ πάντα σ' είχα και την καλύτερη μου φίλη. Ωραία φίλη. Είσαι πολύ άδικη. Έχω δίκιο και το ξέρεις. Όχι, δεν έχεις. Καλά, εντάξει. Μπορούμε να πάμε σπίτι τώρα. Μου λες γιατί δεν είχα γκόμενους. Θυμάσαι ο Σταύρος στοιχείο. Εγώ τον κούσταρα, αλλά αυτός ήθελε σένα. Ποτέ δεν μπήκαν άμεσα, νομίζω. Και τον Ισπανό, τον Αλφόνσο. Εμένα γνώρισε πρώτη. Και μετά, χωρίς να καταλάβει το τι και το πού, τα φτιάξατε. Ωραία, μπράβο, μπορούμε να φύγουμε τώρα. Γιατί έτσι δεν είναι. Ποτέ δεν μου είπες τίποτα. Προλάβαινα, δεν προλάβαινα. Πάντα εσύ κατάφερες να τα λες όλα πρώτη. Τι έπρεπε να κάνω δηλαδή, να σε περιμένω? Όχι, δεν είναι αυτό. Είναι ότι πραγματικά δεν ήθελες ποτέ να ξέρεις για μένα. Ποτέ δεν ενδιαφερόσουν για κανέναν άλλον, παρά μόνο για τον εαυτό σου. Αυτό είναι όλο. Το βρήκες, αυτό είναι όλο. Δεις. Ξαφνικά εγώ έγινα εγωίστρια, εγώ έγινα όλα. Η Λένα μας είναι πάντα η καλή. Έτσι δεν είναι? Τι να σου πω. Ό,τι και να σου πω θα πάει χαμένο. Ναι, βέβαια, γιατί εγώ έχω πιει και δεν ξέρω τι λέω. Το φέραμε από εδώ, το φέραμε από εκεί, πάλι στα ίδια καταλήξαμε. Η Λένα είναι σωστή και η Μαρία είναι λάθος. Πού πας από εδώ, θέλω να πάω σπίτι. Τόσα χρόνια νόμιζα πως ήμασταν φίλες. Αλλά η φιλία θέλει πάντα δύο. Αμπελώ φιλοσοφίες, αηδίες και ξεράσματα. Είπα θέλω να πάμε σπίτι. Από τα λένε αγάπη.
τη ζωή μα και τέλο και αρχή. Ναι. Τι. Μάλιστα. Τι έγινε. Το παιδί. Λένα. Μαμά. Η Λένα τράκαρε. Κρεμασμένη στην άκρη ενός βράχου. Δεν μπορώ να πάω ούτε πιο ψηλά, αλλά ούτε και να κατέβω. Η αδυναμία μου με παραλύει. Το όνειρο γίνεται φιάλτης. Δεν έχω άλλη διαφυγή παρά μόνο να πετάξω.